Μέσα στο Second Life μπορούμε να αξιοποιήσουμε τη μηχανή αναζήτησης για πρόσωπα, ομάδες, εικονικούς τόπους κλπ. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε επιλέγοντας το κουμπί Search από την αριστερή μπάρα εργαλείων. Εδώ μπορούμε να προσθέσουμε λέξεις κλειδιά Στη συνέχεια μπορούμε να δούμε περισσότερες πληροφορίες για ένα αποτέλεσμα. Μπορούμε να δούμε το χάρτη και στο χάρτη μπορούμε να δούμε πόσα άτομα είναι online αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να δούμε περισσότερες πληροφορίες το προφίλ του εικονικού τόπου. Επίσης μπορούμε να κάνουμε τηλεμεταφορά στον τόπο αυτό. Αν ένας τόπος που έχουμε επισκεφτεί μας φαίνεται ενδιαφέρον, μπορούμε να αποθηκεύσουμε τη διεύθυνσή του στο φάκελο Landmark από το μενού World Landmark Displays, παρόμοια με την αποθήκευση στα αγαπημένα μιας ιστοσελίδας. Πετάμε Save. Εδώ λοιπόν σώθηκε στο φάκελο My Landmarks η διεύθυνση του εικονικού τόπου στον οποίο βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Μπορούμε εύκολα να τον εντοπίσουμε ξανά από τον κατάλογο αντικειμένων και την επιλογή Recent. Στη συνέχεια μπορούμε να επιστρέψουμε από εκεί που ξεκινήσαμε. Επίσης μπορούμε να αναζητήσουμε avatars. Χρησιμοποιώντας το φίλτρο People. Οι επόμενες δυνατές ενέργειες είναι η επισκόπηση του προφίλ. Τώρα ανοίγει το γνωστό παράθυρο το οποίο είδαμε προηγουμένως, το παράθυρο του προφίλ του συγκεκριμένου avatar. Μπορούμε να επιλέξουμε και μπορούμε να προσφέρουμε τηλεμεταφορά στο συγκεκριμένο avatar, δηλαδή την διεύθυνση στην οποία βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ούτως ώστε να μας συναντήσει μέσα στον τρισδιάστατο χώρο του Second Life. Μπορούμε επίσης να ψάξουμε για groups. Χρησιμοποιώντας το αντίστοιχο φίλτρο. Να δούμε περισσότερες πληροφορίες. Και αν δεν είμαστε μέλος, μπορούμε να συμμετάσχουμε. Join now. Και εδώ μπορούμε να δούμε τα μέλη, τα υπόλοιπα μέλη. Επίσης μπορούμε να αναζητήσουμε γεγονότα. Sludl ως λέξη κλειδί, events σε γεγονότα. Δεν υπάρχει. Πάμε κάτι σε πιο γενικό. Μπορούμε να δούμε περισσότερες πληροφορίες. Είναι ένα γεγονός. Για να δούμε. Αναφέρεται η ώρα, η διάρκεια και ο εικονικός τόπος. Ποιος το διοργανώνει. Μπορούμε επίσης να επιλέξουμε και υπενθύμηση. Είναι ένα διδακτικό γεγονός που έχει σχέση με τα γραφικά, με το Photoshop.